φίλοι μου, καλώς ήρθατε στο Stella Love Cook. Σήμερα θα φτιάξουμε αυτό που σας είχα υποσχεθεί. Ένα τέλειο, εύκολο και κυρίως με σίγουρη επιτυχία προζύμι. Το προζύμι έχει πολλά στάδια μέχρι να αναπτυχθεί και μέχρι να το φέρουμε σε σημείο που να μπορούμε να ζυμώσουμε. Εάν ακολουθήσετε τα βήματα ακριβώς όπως σας τα δείχνω και αν τηρήσετε τα μυστικά που σας δίνω, τότε θα έχετε σίγουρη επιτυχία και στο ψωμί σας. Για το προζύμι της μαμάς χρειαζόμαστε μία μισή κούπα σκληρό αλεύρι. Είναι το κίτρινο αλεύρι που φτιάχνουμε το ψωμί. Μισή κούπα νερό. Μισό κουταλάκι του γλυκού αλάτι. Και μία κουταλιά της σούπας αγιασμό. Αυτό που πρέπει να κάνετε είναι να αφαιρέσετε μια κουταλιά της σούπας νερό και να προσθέσετε μέσα μια κουταλιά της σούπας αγιασμού. Δεν θα ξεχνάτε ποτέ ότι στη συνταγή μας, από την αρχή μέχρι το τέλος, το νερό που χρησιμοποιούμε πρέπει να είναι εμφιαλωμένο και όχι νερό βρύσης. Όταν λέμε χλιαρό νερό, τι εννοούμε? Πρέπει να είναι στη θερμοκρασία του αίματος. Δηλαδή, όταν βάζω μέσα το δάχτυλό μου και μετρώ μέχρι το 10, αντέχει το δάχτυλό μου. Εάν το νερό καίει περισσότερο από το κανονικό, το μόνο που θα συμβεί θα είναι το προζύμι μας να καεί και να μην ξαναφουσκώσει πια και θα πρέπει να ξαναρχίσουμε ξανά από την αρχή την καλλιέργειά μας. Θα πάρουμε μια μπασίνα και θα προσθέσουμε μέσα το νερό, όπως επίσης και το αλάτι. Ανακατέψτε το ώστε να λιώσει το αλάτι. Όχι απόλυτα, αλλά θέλουμε να λιώσει. Όλα τα υλικά τα θέλουμε σε θερμοκρασία δωματίου. Τώρα θα προσθέσουμε τη μία κούπα αλεύρι. Ανακατέψτε. Θέλουμε να κάνουμε ένα ζυμαράκι που να μπορούμε να το κρατήσουμε στα χέρια μας. Λόγω της γλουτένης υπάρχει περίπτωση το αλεύρι να μην το πάρει όλο. Θα προσθέσουμε λίγο αλευράκι και θα συνεχίσουμε να ζυμώνουμε. Το ζυμαράκι που θα φτιάξουμε θέλουμε να είναι σφιχτό. Πάρτε όλο το αλεύρι από τα τυχώματα. Αυτή τη στιγμή κολλάει, οπότε θα προσθέσουμε κι άλλο αλευράκι. Κοιτάξτε τι θέλω να κάνετε. Απλώστε το. Και πιάστε τις άκρες και διπλώστε το προς τα μέσα. Έτσι, προς τα μέσα το ζυμαράκι μας. Έτσι. Μέσα στην μπασίνα μου θα προσθέσω αλευράκι από την κάτω τη μεριά. Θα ακουμπήσω το ζυμαράκι μου και θα ρίξω από πάνω αλευράκι. Επειδή υπάρχει αγιασμός, καλό θα ήταν τα χέρια σας να τα πλύνετε μέσα σε μια λεκάνη. Και αυτό το νερό να το ρίξετε σε μια γλάστρα. Μην το αφήσετε να πάει στην αποχέτευση. Σταυρώστε το ζυμαράκι μας. Έτσι. Για ποιο λόγο χρησιμοποιώ αλάτι μέσα στο προζύμι μου? Ο λόγος είναι ο εξής. Το αλάτι έχει την ιδιότητα και είναι συντηρητικό. Οπότε είμαστε σίγουροι ότι δεν θα χαλάσει το προζύμι μας και θα μπορέσει η καλλιέργειά μας να αναπτυχθεί σωστά. Θα σκεπάσουμε το προζύμι μας με μια πετσέτα. Θα το σκεπάσουμε πάρα πολύ καλά με μια κουβέρτα, ώστε να μην έρχεται σε επαφή με τον αέρα και το φως. Το αφήνουμε σε ένα περιβάλλον ζεστό. Θέλει ζέστη το προζύμι και όχι κρύο. Μετά από 24 ώρες θα επανέλθουμε για να δούμε το προζύμι μας. Μην κάνετε το λάθος και χρησιμοποιήσετε μπολ με καπάκι και κλείσετε το προζύμι σας μέσα σε αυτό. Όχι, θέλω το προζύμι μου να παίρνει αέρα. Θέλω να αναπνέει. Δεύτερη μέρα. Wow, το προζυμάκι μας έχει αρχίσει και δείχνει. Βλέπετε, έχει ανοίξει ο σταυρός. Η διαφορά είναι αισθητή από την ώρα που το φτιάξαμε. Σε αυτό φυσικά παίζει πολύ μεγάλο ρόλο και η θερμοκρασία.
Σε περίπτωση που σε εσάς δεν έχει φουσκώσει τόσο όσο σε μένα, μην απογοητευτείτε. Αυτό σημαίνει ότι πολύ απλά κάνει πολύ κρύο. Εσείς θα ακολουθήσετε κανονικά τη διαδικασία που θα σας δείξω. Τα υλικά που χρειαζόμαστε είναι 2 κούπες αλεύρι κίτρινο, μισή κούπα νερό χλιαρό και 1/4 κουταλάκι του γλυκού αλάτι. Μέσα στο προζύμι μου θα προσθέσω το χλιαρό νερό και αρχίζω να λιώνω το προζύμι μου. Θέλω να γίνει ένα με το νερό. Προσπαθήστε να διαλύσετε το προζύμι σας πάρα πολύ καλά, ώστε να μην υπάρχουν χοντράδια. Τώρα, πριν διαλύσουμε πάρα πολύ καλά το προζύμι, θα προσθέσουμε το αλάτι, ώστε να μπορέσει να λιώσει. Για θυμηθείτε, ακριβώς την ίδια διαδικασία κάναμε και στο ψωμί που σας έδειξα. Κοιτάξτε το χέρι μου. Πάνω στα τυχώματα του μπολ προσπαθώ να λιώσω τα χοντράδια, έτσι. Σαν να είναι το χέρι μου ένα μίξερ. Βλέπετε? Τώρα θα προσθέσω τη μια κούπα από το αλεύρι μου και θα ενσωματώσω το υλικό μου. Τώρα θα προσθέσω τη μισή κούπα που έχω από το αλεύρι, όχι όλη. Προσθέστε το αλεύρι που έχετε σιγά σιγά και όχι όλο μαζί, γιατί μπορεί να μην το χρειάζεται το προζύμι μας. Θέλω να συμβεί ακριβώς το ίδιο πράγμα που συνέβη και την προηγούμενη μέρα, δηλαδή να έχω μία μπάλα που να μην κολλάει πουθενά. Σε περίπτωση φυσικά που χρειάζεται και λίγο επιπλέον αλεύρι από αυτό που σας έχω δώσει, εννοείται θα προσθέσετε. Λίγο αλευράκι και στα χέρια μας και πάνω στο προζυμάκι μας και συνεχίζουμε τη διαδικασία. Θα ρίξουμε λίγο αλεύρι από την κάτω τη μεριά, το προζυμάκι μας από πάνω και λίγο αλεύρι πάλι και ανοίξτε το προζυμάκι μας έτσι και πιάστε το έτσι, έτσι, κλείστε το προς τα μέσα. Βλέπετε δεν κολλάει πια, πιάστε το προζύμι στα χέρια και τυλίξτε το προς τα κάτω, έτσι. Θα προσθέσουμε από κάτω αλευράκι. Θα τοποθετήσουμε το προζύμι μας και θα προσθέσουμε και από πάνω αλευράκι. Κοιτάξτε, δεν το πήρε όλο το αλεύρι, μας έμεινε λίγο. Με ένα μαχαίρι θα χαράξουμε σταυρό. Σκεπάστε με μια πετσέτα και τοποθετήστε το ξανά στο ζεστό μέρος που το είχατε, ώστε να μπορέσει να φουσκώσει ξανά η καλλιέργειά μας. Μετά από 24 ώρες θα επανέλθουμε για να δούμε την καλλιέργειά μας, το πόσο έχει φουσκώσει. Βρισκόμαστε στη τρίτη μέρα και το προζύμι μας έχει φουσκώσει. Βλέπετε? Άλλωστε το καταλαβαίνουμε και από το άνοιγμα από το σταυρό, αλλά και έχει διωγγωθεί. Για να πιάσουμε το προζύμι μας και να του δώσουμε περισσότερη δύναμη χρειαζόμαστε μισή κούπα νερό χλιαρό, 1/4 κουταλάκι του γλυκού αλάτι και 2 κούπες αλεύρι κίτρινο. Θα κάνουμε πάλι την ίδια διαδικασία. Θα προσθέσουμε το χλιαρό νερό και το αλάτι και θα λιώσουμε το προζύμι μας. Θέλουμε να γίνει ένας χυλός. Λιώστε πολύ καλά το προζύμι. Προσθέστε το αλεύρι σιγά σιγά, όπως κάναμε και την προηγούμενη φορά, ώστε να φτιάξουμε μια ωραία στρογγυλή μπάλα που δεν θα κολλάει στα χέρια μας και στα τυχώματα του μπολ. Σε περίπτωση που κάνετε το λάθος και προσθέσετε περισσότερο αλεύρι από το κανονικό, μην αγχωθείτε, προσθέστε απλά λίγο νεράκι.
Η διαδικασία του ζυμώματος είναι πάντα ίδια, το μόνο που αλλάζει είναι η ποσότητα. Απλά αυξάνεται σιγά σιγά το προζύμι μας. Θα κόψουμε σε σταυρό. Θα σκεπάσετε το προζύμι σας με την πετσέτα σας και θα το αφήσετε ώστε να φουσκώσει. Και μετά από 24 ώρες θα επανέλθουμε για να συνεχίσουμε τη διαδικασία. Βρισκόμαστε στη 4η μέρα. Το προζύμι μας έχει διωγγωθεί πάρα πολύ. Τα ανοίγματα του σταυρού έχουν ανοίξει αρκετά. Θέλω να θυμάστε κάτι. Το προζύμι μας είναι κάτι το ζωντανό. Είναι μια καλλιέργεια που αναπνέει και έχει αρχίσει να ζει και να τρέφεται. Αυτό που πρέπει να κάνουμε εμείς είναι να το ταΐζουμε κάθε 24 ώρες. Πρέπει να θυμάστε κάτι. Το προζύμι θέλει αγάπη, υπομονή, ζέστη και φροντίδα. Θα συμπεριφέρεστε στο προζύμι σας σαν να έχετε ένα μωρό παιδί που δεν πρέπει να σας κρυώσει. Τα υλικά που χρειαζόμαστε είναι μία κούπα χλιαρό νερό. Και όπως βλέπετε εδώ έχω 3 σκούπες αλεύρι κίτρινο. Δεν θα χρησιμοποιήσετε όλο αυτό το αλεύρι. Θα χρησιμοποιήσουμε τόσο όσο χρειάζεται, όχι περισσότερο. Μπορεί να χρειαστούμε 1,5, μπορεί και 2 κούπες, ίσως και 2,5. Αυτό θα μας το δείξει το ίδιο το προζύμι. Και 1/4 κουταλάκι του γλυκού αλάτι. Μέσα στο προζύμι μου θα προσθέσω όλο το νερό, όπως και το αλάτι. Θέλω να διαλύσετε πάρα πολύ καλά το προζύμι σας. Τώρα του δίνουμε ζέστη με το χλιαρό νερό. Θέλω να γίνει ένας ωραίος χυλός. Δεν θα ξεχνάτε ότι πρέπει τα χέρια σας να μην τα πλένετε στο νεροχύτη. Υπάρχει μέσα αγιασμός. Εάν η ερώτησή σας είναι εάν το προζύμι μας μπορεί να γίνει χωρίς αγιασμό, η απάντηση είναι ότι μπορεί. Αλλά η ευλογία είναι μεγάλο πράγμα στο ψωμί μας. Κοιτάξτε το. Μόλις βάλαμε το χλιαρό νερό, αμέσως οι φουσκάλες έρχονται στην επιφάνεια. Αφού είμαστε σίγουροι ότι έχουμε διαλύσει το προζύμι μας και ότι δεν έχει καθόλου χοντράδια, θα προσθέσουμε μέσα μία κούπα αλεύρι. Προσθέσαμε ακόμα μία κούπα και συνεχίζουμε να ζυμώνουμε. Θα προσθέσουμε μισή κούπα ακόμα. Δηλαδή στην ουσία έχουμε προσθέσει 2,5 κούπες αλεύρι. Ζυμώστε το προζύμι σας αρκετά καλά. Στην ουσία είναι σαν να έχουμε ένα μικρό ψωμάκι που προσθέτουμε σιγά σιγά τα υλικά ώστε να μπορέσουμε να πάρουμε ένα τεράστιο ψωμί για να μπορέσουμε να κρατήσουμε ξανά προζύμι. Βλέπετε, κολλάει ακόμα. Λίγο ακόμα αλευράκι. Τώρα θα κάνουμε το εξής. Θα ρίξουμε λίγο αλεύρι, θα αφήσουμε το προζύμι, θα βάλουμε λίγο αλεύρι στα χέρια, θα τα τρίψουμε τα χέρια μας να φύγουν τα χοντράδια που είναι κολλημένα στα χεράκια μας και θα τα διπλώσουμε αυτά τα χοντράδια εσωτερικά. Έτσι. Θα σηκώσουμε το προζύμι μας. Θα το βάλουμε μέσα. Θα προσθέσουμε λίγο αλεύρι και η μαμά κάνει το εξής. Προσθέτει 2 πρέζες αλάτι από πάνω. Παίρνουμε το μαχαίρι και σχηματίζουμε το σταυρό πάνω στο προζύμι μας. Θα σκεπάσουμε με πετσέτα και θα το αφήσουμε να ξεκουραστεί για άλλες 24 ώρες.
Βλέπετε το προζύμι μου πόσο πρόθυμο είναι. Είναι εξαιρετικό. Τα υλικά που χρειαζόμαστε είναι μία κούπα χλιαρό νερό, 3 σκούπες αλεύρι κίτρινο και 1/4 κουταλάκι του γλυκού αλάτι. Θα προσθέσουμε το αλάτι και το νερό και θα λιώσουμε το προζύμι. Η διαδικασία είναι ίδια, δεν θα κάνουμε τίποτα το διαφορετικό. Δεύτερη κούπα με αλεύρι. 2,5 κούπες. 3 κούπες. Θα προσθέσουμε από κάτω αλευράκι. Θα βάλουμε το προζύμι μας. Θα βάλουμε αλευράκι πάλι και θα το πατήσουμε να το ανοίξουμε. Τυλίξτε το προς τα μέσα, έτσι. Τώρα τι θα κάνουμε, θα γυρίσουμε το μπολ, γιατί η ποσότητα είναι μεγάλη. Και θα πιάσω το προζύμι μου στα χέρια μου. Θα βάλω από κάτω αλευράκι. Θα προσθέσουμε 2-3 πρέζες αλάτι. Θα προσθέσουμε το προζύμι μας. Θα προσθέσουμε αλευράκι και μία πρέζα αλατάκι. Με ένα μαχαίρι θα κόψουμε σταυρό. Έτσι. Θα πάρουμε αλεύρι και θα βάλουμε μέσα στο σταυρό. Έτσι. Εδώ, κοιτάξτε πώς το κάνω. Έτσι. Θα το σκεπάσουμε ξανά με την πετσέτα και θα το βάλουμε στο ζεστό μέρος που το είχαμε. Όπως βλέπετε το προζύμι μου έχει φουσκώσει πάρα πολύ. Αυτό που πρέπει να κάνουμε είναι το εξής. Σήμερα που είναι 6η μέρα και αύριο 7η μέρα θα αφήσουμε το προζύμι μας 2 μέρες νηστικό για να μπορέσει να ηρεμήσει. Τη Δευτέρα, γιατί σήμερα είναι Σάββατο, θα κλείσουμε με καπάκι και θα το αποθηκεύσουμε μέσα στη συντήρηση του ψυγείου μας. Φυσικά μπορούμε να φτιάξουμε και ψωμάκι τη Δευτέρα εάν θέλουμε. Μπορεί να σας γεννηθούν πολλά ερωτήματα, αυτά όμως που πρέπει να προσέχετε όταν φτιάχνετε το προζύμι είναι τα εξής. Ως αρχή πρέπει να προσέχετε τη θερμοκρασία. Στην ουσία, εάν έχετε 20 βαθμούς Κελσίου σπίτι σας, είναι σαν να συντηρείτε το προζύμι, δηλαδή σαν να το έχετε μέσα στο ψυγείο, οπότε δεν πρόκειται να αναπτυχθεί και να φουσκώσει. Καλό θα ήταν να έχετε 30 με 35 βαθμούς Κελσίου. Κάθε φορά που φτιάχνετε το προζύμι σας, πρέπει να το βάζετε πάνω σε κρεβάτι ή σε καναπέ, όχι πάνω στο πάγκο της κουζίνας. Γιατί ο πάγκος της κουζίνας είναι κρύος και κάθε φορά να σκεπάζετε το προζύμι σας με μια κουβέρτα, ώστε να μπορεί να αναπνέει από τη μια, αλλά να είναι σε ζεστό περιβάλλον πάντα. Το προζύμι αγαπάει τη ζέστη. Το προζύμι επίσης δεν έχει πάντα ακριβώς την ίδια συμπεριφορά. Αυτή τη στιγμή που φτιάχνω το προζύμι είναι Αύγουστος, οπότε το αποτέλεσμα είναι καταπληκτικό. Όπως είδατε, από την πρώτη μέρα κιόλας είχαμε αποτέλεσμα. Την προηγούμενη φορά που έφτιαξα προζύμι ήταν το Δεκέμβρη, κι όμως είχα 2 μέρες διαφορά. Για να δείτε αυτό το αποτέλεσμα το Δεκέμβρη εσείς θα καθυστερήσετε 2 με 3 μέρες, αναλόγως τη θερμοκρασία και το περιβάλλον που έχετε σπίτι σας. Μπορεί και ίσως λίγο περισσότερο. Το προζύμι αυτό μέσα στο ψυγείο μπορεί να συντηρηθεί τουλάχιστον 2 έως 2,5 μήνες. Καλό θα ήταν λοιπόν μέσα σε αυτούς τους 2,5 μήνες να φτιάξετε 1 ή έως 2 φορές ψωμί, για να μπορεί να ζει το προζύμι μας και να τρέφεται. Η ερώτησή σας είναι τώρα, κάθε φορά που θέλω να φτιάξω ψωμί, πόσο προζύμι να χρησιμοποιώ? Καλό θα ήταν να χρησιμοποιήσετε όλη την ποσότητα του προζυμιού, ανεξάρτητα από το πόσο ψωμί θέλετε να φτιάξετε.
Καλό θα ήταν να τρέφετε το προζύμι σας για να μπορεί να ζει. Με αυτό το προζύμι μπορείτε να φτιάξετε ψωμί, λουκουμάδες, τηγανόψωμα και ό,τι άλλο σας περνάει από το μυαλό. Καλό θα ήταν να μην χρησιμοποιήσετε έξτρα καρικεύματα παρά μόνο αλάτι, αλεύρι και νερό. Έξτρα καρικεύματα χρησιμοποιήστε μετά. Το προζύμι μου είναι μέσα στο ψυγείο. Πώς θα ζυμώσω? Θα κάνετε το εξής. Από το βράδυ θα βγάλετε το προζύμι σας για να μπορέσει να έρθει σε θερμοκρασία δωματίου. Μετά ανάτρεξε στο κανάλι μου και δείτε το βίντεο. Δεν είναι απαραίτητο να κάνετε πάντα όλη αυτή τη διαδικασία. Όσο το συντηρείτε μέσα στο ψυγείο σας και όσο κρατάτε ζωντανό και δυνατό το προζύμι σας, θα το έχετε για μια ολόκληρη ζωή. Φυσικά, εάν σας χαλάσει το προζύμι σας, τώρα πια ξέρετε το πώς μπορείτε να το φτιάξετε. Αυτό που πρέπει να θυμάστε είναι το εξής. Πρέπει όταν φτιάχνετε το ψωμί σας ή οτιδήποτε άλλο, θα θυμάστε πάντα να παίρνετε ένα κομμάτι από το προζύμι σας. Θα το βάζετε μέσα σε ένα μπολ που θα έχει καπάκι. Θα βάζετε από κάτω αλεύρι και λίγο αλάτι, όπως κάναμε. Από πάνω αλεύρι και λίγο αλάτι. Θα το χαράζετε σε σταυρό για την ευλογία του Χριστού και της Παναγίας. Θα το αφήνετε 24 ώρες να φουσκώσει. Και μετά θα κλείνετε το καπάκι και θα το βάζετε μέσα στο ψυγείο σας για να μπορέσετε να το συντηρήσετε. Ένα προζύμι, ας μου επιτραπεί η λέξη νεογνώ, δεν έχει τόσο μεγάλη δύναμη όσο έχει ένα προζύμι που το χρησιμοποιούμε τουλάχιστον για ένα χρόνο. Αυτό το προζύμι λοιπόν πρέπει να το ταΐζουμε συνεχώς, ώστε να αποκτήσει σιγά σιγά δύναμη. Έτσι, με αυτόν τον τρόπο, το προζύμι μας θα είναι μέρα με τη μέρα, εβδομάδα με την εβδομάδα, μήνα με το μήνα, ακόμα πιο δυνατό. Μην ξεχάσετε να κάνετε like, να γραφτείτε στο κανάλι μου, να κοινοποιήσετε το βίντεο, αλλά και να μου γράψετε τα σχόλιά σας. Να είστε καλά φίλοι μου. Πολλά φιλάκια!